Εδώ υπάρχει το εξής θέμα. Εδώ είναι. Hello, γεια σου κυρία Ελένη Καραβάτου. Αυτή είμαι εγώ. Α, okay. Η Ελένη Καραβάτου είμαι εγώ. Οτιδήποτε αφορά το Δήμο, υπάρχει πρόβλημα, μπερδεύουν τα ονόματα. Δηλαδή, ο Δήμος αντί να πει Μαρκέλα, γράφει Μικαέλα. Εγώ αντί Κατερίνα είμαι τέλος πάντων Ελένη. Πάμε λίγο γιατί έχεις Δήμο ένα μήνυμα από τη Νέα Υόρκη. Hello, γεια σου κυρία Ελένη Καραβάτου, επαναλαμβάνω είμαι εγώ. Με λένε Διαμάντο ή Μάντι. Έχω γεννηθεί στην Κεφαλονιά, αλλά έχω μεγαλώσει στη Νέα Υόρκη. Έχω παρακολουθήσει το Amazing Show, Good Luck by the way. Θέλω να στείλω αυτό το email γιατί μου αρέσει πάρα πολύ ο Δήμος. Είμαι για Νέα Υόρκη. Είναι πολύ cute, έφυγες. Not shy, he knows what he wants. He seems open-minded yet traditional, and those are qualities that I value in a man very much. I'm 36 years old and I think we would make a great fit together. I like his romanticism. I think he has a great smile and beautiful eyes. I heard Kyria Eleni, this is me, say that we could mail if we like a specific guy and they could possibly connect us. Καλομελέτα και έρχεται. Θα το ήθελα πάρα πολύ να γνωριστούμε. Θέλω κάποιες φωτός μου. Εάν ενδιαφέρεστε και αυτό και αυτός, αν ενδιαφέρεται και αυτός, I'm here for it. Of course, έχω social, FB and Insta. Mandy K. Ας μιλάσουμε. Εδώ! Με όνομα. Είμαι πάρα πολύ σοβαρά. Mandy K. Εγώ θα την παντρευόμουν. Εντάξει, είναι σχεδόν πρώτα σιγά μου αυτό το mail. Είναι σχεδόν πρώτα σιγά. Πες μου πώς αισθάνεσαι που το κορίτσι αυτό... Δεν θέλω τίποτα άλλο. Thank you so much for your time reading my email. I watch you guys all the time from New York. Your show seems to be a great hit. Hoping to hear back soon. Φιλάκια. Φιλάκια. Φιλάκια ρουφιχτά. Ρουφιχτά. Θέλω. Στη φωτογραφία γιατί δεν τη δείξαμε. Πρέπει να γίνει. Working out. Δεν μπορούμε να τη δείξουμε στην τηλεόραση τη φωτογραφία τη. Η ίδια όμως την έχει στείλει για να την δεις εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ κολακευτικά λόγια. Ραντεβού στα τυφλά δεν έχω βγει ποτέ. Δεν είσαι αντιφλά. Εσύ θα τη δεις τη φωτογραφία. Εμείς δεν είπα αυτό, μωρέ. Απλά πάρα πολύ ωραία λόγια. Δεν το περίμενα δηλαδή ότι θα μπει κάποιος στον κόπο να γράψει ένα τόσο μεγάλο γράμμα για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κολακευμένος. Νέα Υόρκη δεν έχω πάει. Ίσως ήρθε η ώρα να πάω Νέα Υόρκη. Ήρθε η ώρα στη Νέα Υόρκη να πας. Θα δούμε. Θέλεις να κάνουμε connect που λέει και η Μάντι και να τη φέρουμε εδώ πέρα στο. Μάντι και ήθελε και εγώ να έρθει εδώ πέρα. Εσένα δεν σε θέλει, Μάντι. Με θέλει, δεν με ξέρει. Δεν έχει έρθει ακόμα. Μάντι και να έρθει εδώ και να μην με θέλει, δεν υπάρχει περίπτωση. Στο λέω εγώ. Μα θέλει το Δήμο, Γιώργο. Κάνεις λάθος. Δεν άκουσες που είπε για τα μάτια του, ότι είναι πολύ ρομαντικός. Λέει ότι έχει ποιότητες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για έναν άντρα. Είναι 36 χρονών. Λέει ότι έχει ένα υπέροχο. Εντάξει, όλες δεν τη λένε. Όλες δεν τη λένε. Αυτά. Θέλει μικρότερη άκρη. Καταλαβαίνει τώρα ότι το διαβάζει. Κάποιοι θα προσπαθούν να το μειώσουν. Όχι, έχει υπέροχο χαμόγελο. Πάρα πολύ όμορφα μάτια. Δηλαδή υπάρχουν σοβαρά πράγματα. Όχι, πολύ ωραίο γράμμα. Ωραίο γράμμα. Δήμο, μπράβο. Είναι πάρα πολύ ωραίο γράμμα. Μπράβο, ρε Δήμαρα. Μπράβο, ρε Δήμο. Είσαι και χαριτωμένος. Είσαι και χαριτωμένος πολύ. Ξέρεις τι θέλεις, γράφει εδώ πέρα. Είσαι open-minded, αλλά και παράλληλα και παραδοσιακός. Έχεις αυτόν τον καταπληκτικό συνδυασμό, δηλαδή, Δήμο. Το γράμμα ήρθε με γυπαετό, φίλε, δεν ήρθε με περιστέρι. Να ξέρεις. Αυτό είναι όπως με γυπαετό. Εντάξει, τώρα πρέπει να έχεις ανέβει, ας πούμε, 100 σκαλιά. Αν ήμουν πριν 10, τώρα είμαι 100. Ναι, το ξέρω, το βλέπω. Και έχουν σκυλιάσει όλοι οι υπόλοιποι. Δεν πειράζει. Ο Γιώργος το δείχνει. Θα έρθει και η ώρα του. Μπορείς να το δείξει. Ο Τζέισον ξύνεται. Ο Αναστάσης σκέφτεται. Ο Δημήτρης είναι σε σοκ από το προηγούμενο και δίπλα τώρα. Επειδή υπάρχει θέμα. Και ο Νίκος τα γνωστά. Θα αρχίσει να ματώνει τα χέρια, καταλαβαίνεις τώρα. Τα έχω δει όλα, είναι το ίδιο έργο πάλι, από την αρχή. Δεν...